μεγάλος διοργανωτής αγώνων πολεμικών τεχνών και αθλημάτων. Θα ανακοινώσουμε τώρα την κόκκινη γωνία. Umut Norgaz, Τουρκία. Μπλε γωνία, Σόλωνας Χαραλάμπους, Κύπρος. Έλα πάμε! Σόλο! Σόλο, Σόλο! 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 Τώρα πάμε. Αυτή η αγώνα είναι Muay Thai, 64 κιλά, 5 γύρους, 2 λεπτά. Στην κόκκινη γωνία, Umut Norgaz. Στην μπλε γωνία, ο Σόλωνας Χαραλάμπους! Και ετοιμαζόμαστε για τον τρίτο αγώνα της απόψινής βραδιάς στην κατηγορία των 64 κιλών στο Muay Thai, στην ταϊλανδική πυγμαχία, όπως είπαμε προηγουμένως. Έναν παραδοσιακό άθλημα το οποίο ξεκίνησε από την Ταϊλάνδη και μεταδόθηκε σε όλο τον κόσμο, το εθνικό σπορ της Ταϊλάνδης. Ο Σόλωνας Χαραλάμπους καλείται να αντιμετωπίσει τον Umut Norgaz. Ο Σόλωνας Χαραλάμπους, ο οποίος αγωνίζεται με το μπλε παντελονάκι. Ο Umut Norgaz, ο οποίος είναι αριστερά στους δέχτες σας με τα κόκκινα γάντια και το μαύρο παντελονάκι. Είναι πιο ψηλός αθλητής, ο Τούρκος αθλητής, ο Umut Norgaz. Πιο μαζεμένος και αρκετά δυνατόν παιδί ο Σόλωνας Χαραλάμπους. Για να δούμε τι εξέλιξη θα έχει η τρίτη μονομαχία της απόψινής βραδιάς. Προσπαθεί ο Σόλωνας να μπει κοντά, γιατί είναι πιο κοντός και πιο δυνατός ουσιαστικά αθλητής. Πιο μαζεμένος από ότι ο Τούρκος αθλητής, ο Umut Norgaz, ο οποίος είναι ψηλότερος και έχει πιο μακριά άκρα και μπορεί από την απόσταση να επιφέρει κάποια καθοριστικά χτυπήματα στον Κύπριο αθλητή.
αυτόν που κάνει ακριβώς τώρα από την απόσταση. Προσπαθεί από μακριά ο Τούρκος αθλητής με διάφορους τρόπους να επιφέρει κάποια χτυπήματα στον Σόλωναν. Κάνει όμως λάθος και μπαίνει κοντά στην κοντινή απόσταση που βολεύει τον Σόλωναν. Ο Τούρκος ο αθλητής, ο οποίος λογικά θα πρέπει να αρέσκεται να αγωνίζεται από μακριά, αυτόν το οποίο βλέπετε στους έχτες σας να επιχειρεί να κάνει τώρα από την απόσταση, τόσο με τα χέρια του όσο και με τα πόδια του. Ο Σόλωνας, αν θέλει να κερδίσει αυτόν τον αγώνα, θα πρέπει να μπει κοντά στον αντίπαλό του. Θα πρέπει να μείνει κοντά του και με επιδέξιες κινήσεις με τα χέρια και με τα πόδια να τον χτυπήσει και να τον επιφέρει ρήγματα στην άμυνά του για να μπορέσει να πάρει και την νίκη. Ο Τούρκος όμως, ο Τούρκος αθλητής, βλέπουμε ότι ελέγχει τον Σόλωναν από την απόσταση αρκετά επιδέξια. Με τα χέρια του τον κρατάει πίσω, δεν τον αφήνει να μπει καθόλου κοντά τον Σόλωναν. Έχει μια υπεροχή τώρα ο Τούρκος ο αθλητής. Μια υπεροχή η οποία σίγουρα του δίνει τον πρώτο γύρο. Ένας πρώτος γύρος ο οποίος ελέγχθηκε πλήρως από τον Ουμούτ Νορκάς από την απόσταση. Με τα χέρια του και με τα πόδια του κατάφερε να κρατήσει πίσω το Σόλωναν του Χαραλάμπους. Κατάφερε να μαζέψει περισσότερα σημεία από τον Κύπριο αθλητή. Θα πρέπει με κάθε τρόπο ο Σόλωναν του Χαραλάμπους να προσπαθήσει να μπει κοντά στην κοντινή απόσταση. Είναι αρκετά δυνατόν παιδί. Φαίνεται όμως αρκετά έμπειρος ο Ουμούτ Νορκάς. Με επιδέξιες κινήσεις με τα χέρια και τα πόδια τον έχει κρατήσει πίσω τον Σόλωναν του Χαραλάμπους. Δέχονται τις περιποιήσεις των προπονητών τους και ετοιμάζονται για τον δεύτερο γύρο. Έχω την εντύπωση ότι θα γίνει αρκετά μεγάλη μάχη στον δεύτερο γύρο. Μια πραγματική τιτανομαχία απόψε. Η Κύπρος προηγείται με 2-0 της Τουρκίας. Θα πρέπει οι Τούρκοι οπωσδήποτε να κερδίσουν αυτόν τον αγώνα αν θέλουν να διεκδικήσουν τον αγώνα της απόψινής βραδιάς. Πολύ ωραία χτυπάει χαμηλά ο Σόλωνας. Προσπαθεί με κάθε τρόπο να μπει κοντά με χέρια και με πόδια. Επιδέξια ο Τούρκος τον κρατάει πίσω και τον χτυπάει από μακριά. Αυτό που σας έλεγα ότι προσπαθεί από την απόσταση, κάνει όμως λάθος και μπαίνει κοντά και πάλι ο Τούρκος. Για να δούμε αν θα μπορέσει ο Σόλωνας κοντά να επιφέρει το καθοριστικό χτύπημα. Θα πρέπει από την απόσταση ο Τούρκος να επιχειρήσει να ελέγξει το μάτσο, αυτόν το οποίο κάνει τώρα. Θα πρέπει από την απόσταση να επιφέρει κάποια χτυπήματα με τα χέρια και με τα πόδια για να μπορέσει να κερδίσει καθαρά τον αγώνα. Αλλιώς κοντά ίσως να έχει πρόβλημα με τον Σόλωναν. Μου φαίνεται όμως κάπως πιο έμπειρος ο Τούρκος αθλητής, ο οποίος και κοντά όταν μπει κάνει κάποια επιδέξια γυρίσματα και το φέρνει και πάλι στα σκηνιά και στις γωνίες του Σόλωναν. Θα πρέπει να καταβάλει μια υπερπροσπάθεια ο Σόλωνας για να μπορέσει να κερδίσει αυτόν τον αγώνα. Είναι αρκετά έμπειρος ο Τούρκος ο αθλητής, μου φαίνεται πιο έμπειρος από τον Σόλωναν τον Χαραλάμπους. Το βλέπετε ότι με τα direct του κρατάει πίσω και μακριά τον Σόλωναν. Μπορεί να ελέγξει το μάτσο από την απόσταση ο Ουμούτ Νορκάς. Το βλέπετε και πάλι με τα ίσα του τα χτυπήματα να επιφέρει κάποια χτυπήματα στο Σόλωναν τον Χαραλάμπους. Θα πρέπει εκεί κοντά να κάνει τη ζημιά ο Σόλωνας αν τα καταφέρει. Είναι μαζεμένο και δυνατόν παιδί ο Σόλωνας και τελειώνει και ο δεύτερος γύρος, ένας δεύτερος γύρος ο οποίος δίνει ουσιαστική υπεροχή στον Τούρκο αθλητή τον Ουμούτ Νορκάς.
Οι Τούρκοι οι οποίοι επιδιώκουν με έναν έμπειρο αθλητή να ξαναμπούν στον αγώνα και να κάνουν το 2-1. Αν χάσουν και τον τρίτον αγώνα τώρα θα βρεθούν με την πλάτη στον τοίχο. Αν βρεθούν να χάνουν με 3-0 θα είναι εξαιρετικά δύσκολο να κερδίσουν τον αγώνα της απόψινής βραδιάς, αφού στον πέμπτον αγώνα βλέπω κάποιους αξιόλογους Κύπριους αθλητές όπως είναι ο Κυριάκος ο Γιάνκου και ο Χρήστος ο Νικολάου, οι οποίοι σίγουρα μπορούν να κερδίσουν τους αγώνες που ακολουθούν. Οι Τούρκοι θα πρέπει οπωσδήποτε να κερδίσουν τον τρίτον αγώνα με τον Ουμούτ Νορκάς για να ξαναμπούν στο παιχνίδι. Οι Κύπροι φίλαθλοι όμως έχουν αντίθετη άποψη, επιθυμούν συνεχώς στο Σόλωνα των Χαραλάμπους. Θέλουν αν είναι δυνατόν να κερδίσουν οι αθλητές μας όλους τους αγώνες της απόψινής βραδιάς. Και τρίτος και τελευταίος γύρος. Δίνει έναν αργό ρυθμό ο Ουμούτ Νορκάς, ο οποίος έχει την υπεροχή και μου φαίνεται ότι θα παίξουν περισσότερους γύρους, δεν θα είναι 3 γύροι. Αν κρίνω από τον ρυθμό που ακολουθούν οι αθλητές, θα πρέπει λογικά να κάνουν 5 γύρους των 2 λεπτών. Γιατί και η διάρκεια των γύρων μου φάνηκε ότι είναι μικρότερη, ο ρυθμός του αγώνα αργός. Άρα σίγουρα θα πρέπει να κάνουν 5 γύρους των 2 λεπτών στην κατηγορία των 64 κιλό στο Muay Thai. Ο Τούρκος αθλητής, ο Ουμούτ Νορκάς, ο οποίος όπως σας έλεγα είναι πιο έμπειρος από τον Σόλωνα των Χαραλάμπους. Το βλέπετε ακόμα και κοντά στα κρατήματα, μπορεί να διαχειρίζεται και να ελέγχει τον Κύπριον αθλητή, ο οποίος λογικά κοντά θα ήταν καλύτερος αν κρίνω από το σωματότυπό του. Είναι καλύτερα τεχνικά καταρτισμένος ο Τούρκος ο αθλητής. Θα πρέπει να κρατήσει ο Σόλωνας, θα πρέπει να κάνει μια υπερπροσπάθεια. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει με τις επιθυμίες των Κυπρίων φιλάθλων να κερδίσει αυτόν τον αγώνα, ο οποίος σε κάθε λεπτό δίνει αισθητή υπεροχή στον Ουμούτ Νορκάς, ο οποίος έδειξε ότι αυτός είναι το αφεντικό του τρίτου αγώνα. Ο Νορκάς, ο οποίος βλέπετε τώρα στους δέχτες σας να δέχεται τις περιποιήσεις και τις οδηγίες του Τούρκου προπονητή. Πιέζεται από τη γωνία του και από τους προπονητές του να κερδίσει και να ξαναβάλει την τουρκική ομάδα στον αγώνα, η οποία χάνει ήδη με 2-0. Και πράγματι πάμε σε αγώνα 5 γύρων. Βλέπετε κι εσείς την κοπέλα η οποία μας δείχνει ότι βρισκόμαστε στον 4ο γύρο. Άρα θα πάμε οριστικά για 5 γύρους των 2 λεπτών. Ο Τούρκος αθλητής, ο Ουμούτ Νορκάς, είναι πρωταθλητής Τουρκίας. Από ό,τι με πληροφορούν είναι ένας αρκετά αξιόλογος αθλητής στον παγκόσμιο χώρο του Muay Thai, της Ταϊλαντικής πυγμαχίας. Και πάλι επιχειρεί τις πρώτες επιθετικές ενέργειες ο Ουμούτ Νορκάς. Έχω την εντύπωση όμως ότι ο Σόλωνας, αν μπορέσει ίσως σε κάποια στάδια του αγώνα να χτυπήσει με καθοριστικά λαχτίσματα στα πόδια των Ουμούτ Νορκάς και να του κάνει τη ζημιά,
Ίσως να μπορέσει να κάνει το θαύμα. Δεν ξέρω, μου φαίνεται πολύ γερό παιδί στα πόδια ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους. Σίγουρα στα χέρια είναι αρκετά αδύνατος και στις μονομαχίες που γίνονται από κοντά είναι κάπως αδύνατος στα χέρια. Είναι αδύνατη η άμυνα του από πάνω του Σόλωνα του Χαραλάμπους. Δεν έχει ιδιαίτερα καλά χέρια, όμως έχει πάρα πολύ δυνατά πόδια. Συνεχίζει όμως να βομβαρδίζει το Σόλωνα του Χαραλάμπους ο Ουμμούτ Νορκάς. Είναι αυτό που σας έλεγα, ότι έχει πάρει την υπεροχή και έδειξε ότι αυτός θα είναι το αφεντικό του τρίτου αγώνα. Ελέγχει πλήρως τον αγώνα ο Ουμμούτ Νορκάς. Δεν ξέρω αν θα μπορέσει ο Σόλωνας να κάνει τη μεγάλη ανατροπή, γιατί πλέον μόνο με μια μεγάλη ανατροπή και με έναν καθοριστικό χτύπημα θα μπορέσει να ανατρέψει ο Σόλωνας την υπεροχή την οποία έχει πάρει ο Ουμμούτ Νορκάς. Είναι καθολική η υπεροχή του τόσο στα χέρια όσο και στα πόδια. Και βλέπουμε έναν ελαφρόν τραυματισμό του Κύπριου του αθλητή. Παροτρύνεται από τον προπονητή του να συνεχίσει τον αγώνα. Ξεκουράζεται και ο Ουμμούτ Νορκάς, ο οποίος σίγουρα είναι σε καλύτερη κατάσταση από τον Κύπριο τον αθλητή. Ένας αρκετά επίπονος αγώνας 5 γύρων. Μία υπερπροσπάθεια και από τα δύο παιδιά. Ένας αγώνας στην κατηγορία των 64 κιλών στο Muay Thai. Μπαίνουμε και πάλι σε έναν πολύ αργό ρυθμό. Είναι αυτό που σας λέω με τα πόδια. Τα πόδια του Σόλωνα είναι πάρα πολύ δυνατά και μπορεί από τη βάση να κάνει τη ζημιά ίσως. Ίσως με έναν χτύπημα στα πόδια ο Σόλωνας μπορέσει να κάνει μεγάλη ζημιά στον Ουμμούτ Νορκάς. Είναι το μοναδικό τρίτο σημείο το οποίο έχει ο Τούρκος ο αθλητής. Ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους, ο οποίος έχει αρκετά δυνατά πόδια, δεν έχει όμως αρκετή τέχνη στα χέρια για να μπορέσει να χτυπήσει καθοριστικά στο κεφάλι των αντιπαλών του και δεν μπορεί κοντά να κάνει τη ζημιά στον Ουμμούτ Νορκάς με τα χέρια. Η μόνη λύση η οποία βλέπω είναι ο Σόλωνας με ένα δυνατό λάχτισμα στα πόδια να κάνει τη μεγάλη ανατροπή, αν τα καταφέρει στον πέμπτο και τελευταίο γύρο. Είναι όμως εξαιρετικά δύσκολο το έργο του. Είναι πολύ εμπειρός αθλητής ο Ουμμούτ Νορκάς. Δέχεται τις τελευταίες οδηγίες από τον προπονητή του ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους. Και θα ετοιμαστεί σίγουρα με όλες τις δυνάμεις του να επιτεθεί Λεσσαλέα. Θα πρέπει να επιτεθεί Λεσσαλέα ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους. Θα πρέπει να χτυπήσει τα πόδια του Ουμμούτ Νορκάς που είναι και το αδύνατο του σημείο. Αυτό βλέπω προσωπικά εγώ. Ο Ουμμούτ ο οποίος θα επιδιώξει από την απόσταση να κοντρολάρει και να κερδίσει το παιχνίδι και να ξαναβάλει την Τουρκία στον απόψινό αγώνα. Και ξεκινάει ο πέμπτος και τελευταίος γύρος. Επιχειρεί ο Σόλωνας να κάνει αυτό που βλέπουν όλοι, να χτυπήσει δηλαδή με τα πόδια χαμηλά. Κρατάει όμως πάρα πολύ καλά ο Νορκάς. Δεν βλέπω στη μάχη σώμα με σώμα να μπορεί ο Κύπριος ο αθλητής να κάνει τη ζημιά στον Νορκάς. Είναι πάρα πολύ έμπειρος ο Ουμμούτ Νορκάς. Το βλέπετε και πάλι στείνει τον Κύπριο αθλητή στην απόσταση και το χτυπάει και πάλι δυνατά με τα χέρια από την απόσταση. Έχει βρει το αδύνατο σημείο του Κύπριου αθλητή, ο οποίος και πάλι αιμορραγεί. Έχει ανοίξει η μύτη του Σόλωνα του Χαραλάμπους, κάτι το οποίο δυσκολεύει ακόμη περισσότερο το έργο του. Θα πρέπει ο Σόλωνας με τα πόδια, θα πρέπει μόνο με λαχτίσματα κάτω χαμηλά, αν καταφέρει να κάνει τη μεγάλη ανατροπή,
Δεν το βλέπω όμως. Δεν το βλέπω από τις προσωπικές μου εμπειρίες να μπορεί να το κάνει. Εξαιρετική ενέργεια, εξαιρετικές ενέργειες από τον Ουμμούτ Νορκάς. Εύχομαι να έχει καλό τέλος ο αγώνας και απλά να χαθεί ο αγώνας χωρίς να χτυπηθεί ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους, ο οποίος έκανε μια φιλότιμη προσπάθεια απέναντι σε έναν αθλητή ο οποίος ήταν καλύτερος από την αρχή του αγώνα. Προσπαθεί ο Σόλωνας, αλλά είναι αδύνατον να ελέξει την υπεροχή του Ουμμούτ Νορκάς. Όμως τα αθλήματα αυτά έχουν την ομορφιά να εγκυμονούν το απροσδόκητο μέχρι το τέλος. Πανηγυρίζει έξαλα ο Ουμμούτ Νορκάς. Είναι πάρα πολύ ευχαριστημένος από την απόδοση του ο Τούρκος προπονητής, ο οποίος είναι σίγουρος για την νίκη του αθλητή του. Έκανε μια φιλότιμη προσπάθεια ο Σόλωνας ο Χαραλάμπους. Έδωσε όλες τις δυνάμεις του απέναντι σε έναν αρκετά πιο έμπειρο αθλητή, τον Ουμμούτ Νορκάς, ο οποίος είναι πρωταθλητής Τουρκίας και ο οποίος σίγουρα θα είναι από τους καταξιωμένους αθλητές στον χώρο του Muay Thai. Έχω την εντύπωση ότι ο Τούρκος αθλητής είναι αυτός ο οποίος έχει κερδίσει καθαρά τον τρίτον αγώνα και περνάμε σε ένα στενό πλέον αποτέλεσμα. Πολύ σύντομα θα ανακηρυχτεί νικητής ο Ουμμούτ Νορκάς. Στην αναμέτρηση της Κύπρου με τη Σκωτία, η οποία είναι μια προσφορά σε όλους τους φιλάθλους της Κύπρου από το κυπριακό κανάλι το Sport, το Cyprus Sport, το οποίο δίνει και πάλι το παρόν του, όπως δίνει σε όλες τις μεγάλες αθλητικές οργανώσεις το παρόν του. Έχουμε νικητή. Red corner, Turkey. Παιδιά, θα ήθελα να πω κάτι, μισό λεπτό. Θα ήθελα να πω κάτι για το Σόλωνα, Μισό λεπτό, παιδιά, παρακαλώ. Μισό λεπτό. Επειδή στη ζωή μου πάντα είμαι δίκαιος, ο Σόλων παίζαμε μαζί πριν χρόνια στην Ελλάδα. Έχει 8 χρόνια να παίξει, κυρίες και κύριοι. 8 χρόνια